λίγο στο μπάνιο αυτό. Ναι. Τι είναι? Καλά. Εσύ καλά. Και περίμενες και απ' έξω. Τι λέει? Τίποτα μωρέ εσύ. Εντάξει. Καλά. Τι ανοίγει μόνη της? Ναι, είναι χαλασμένη. Είναι ανοίγει. Τίποτα, σπίτι κι εγώ. Α, και είδα το μήνυμα τώρα γιατί... Ναι. Πώς το λένε. Μου είχε στείλει, δεν το είχα δει, μετά το είδα. Ναι. Εσύ, τι λέει? Καλά. Εντάξει. Όλα good. Κάτσε να ψήσω λίγο τα κοντίσιο. Δεν χρειάζεται. Γιατί καλέ? Όχι, θα πεθάνουμε, άστα μην τα ανάψεις. Σίγουρα να το κλείσω Ναι, μετά. μην τα ανάψεις, όχι. Μωρέ, θα κρυώσεις. Όχι, όχι, όχι. Άσε το ανάψω λίγο 10 Δεν τα λεπτά. ανάβεις. Θα το κλείσω. Δεν κάνει. Δεν κάνει το κοντίσιο, δεν τα ανάβεις. Άμα δεν φοράς τίποτα. Σιγά. Όχι. Σίγουρα. Ναι, δεν θέλω. Κάτσε καλά, θα κρυώσεις. Πειράζει. Δεν πειράζει. Άμα σταθείς θα το κλείσω, ας το λίγο να δουλέψει. Ναι. Τι δεν πήρε, γιατί κρυώνεις εσύ? Εσύ κρυώνεις. Κρυώνω και είσαι και απ' έξω κιόλας. Εσύ κρυώνεις. Ναι. Και είσαι και απ' έξω, ναι. Εγώ δεν κρυώνω. Α, ναι. Εντάξει. Επειδή δεν ξέρω μόνο, επειδή ήσουν απ' έξω. Δεν κρυώνω. Σίγουρα. Α, εντάξει. Τι άλλο. Εντάξει. Καλά, ναι. Εσύ? Καλά. Ωραία. Ναι, μωρέ, δεν πιάσει. Όχι. Α. Εσύ. Όχι, καλέ.
περίμενε λίγο. Κάτσε να το. Περίμενε λίγο μουσική, περίμενε.